είδα την λυσιασμένη. Πού πας εσύ, εκέλεις. Πού με εγκάθηκες εσύ. Σαραπ να βγάλεις. Περιμένουμε σαν τον πελός. Πού ήσουν. Να με σε κόφτει, είχε πολύ τράφικ. Να μου έπαχε. Εσχέστηκε πάνω της πάλε. Ενώ ντρέπεσαι τα μούτρα σου. She's done που σε εύκαλε. Δεν μπορώ να φάω να μποέλω. Χαρά στο κακό. Εν και φάγε πολλά. Είναι έτσι που πάει να μας φάει και εμάς. Να βγεις που δεν μέσα να κάνεις δίαιτα. Δεν μπορούμε να σε ταΐσουμε κιόλ. Και στην στράτα και φύγετε από δάμε. Πριν να σας λαώσω. Σκιάουλε τον πέλο σκιάουλε. Από το κεράτο σου. Μα νομίζεις πως να του είμαστε βουρητή στο νοσοκομείο. Μείνετε δάμε να πάω να σέσω. Και είμαι ο πόνος. Επέλανε με σήμερα εκείνος ο Μιχαλάκης. Έλα το τσάι σου. Ω, ευχαριστώ. Κάτσε γε μου. Να μου παθαίνετε κιόν. Εκείνος ο Μιχαλάκης. Λαλεί να με κάνει μαύρον γιατί έστειλα του παλιά χαλούμια. Εν και ξέρα εγώ. Εντάξει ρε, η αγκόνισσα μου που έφερε εκείνος ο μάντης σπίτι. Να μου να κάνω ρε. Έχει τόσους ανθρώπους και έφερε μας ένας που την Πολωνία. Μα χάνει πέ μου. Πολωνία. Ναι, έφερε Κυπρέος λαλό της. Ή έναν καλαμαρά. Όχι γιαγιά λάλη μου. Θέλω ένας ψηλός και πολλά μαλλιαρός. Αλλά έφερε μου ένας τράουλας. Ω bloody hell. Ήταν και η μάνα μου έτσι. Πασάκα. Μα εκείνη ήταν τέλεια βαρέλα. Έτσι είναι να γίνω και εγώ. Μα ξέρεις να θέλουν να σου κάνουν εγχείρηση. Να σε ανοίξουν. Shit. Ναι, εσύ που φταίεις. Κίνητες τσοκολάτες που κάρβουνο τρώεις. Ούτε ένας σύρος δεν μπορεί να σε φτάσει. Μα και είναι τα Milky Way. Τρέχουν τα σάλια μου. Αδίκιον. Εν και να αλλάξεις ποτέ. Πάεις. Ένα λεπτό να σε στο πάνω μου. Παναγία μου, Παναγία μου! Άι, Είσαι καμιόλι. Μα περιπέζεις τον Μιχαλάκη Δημητρίου. Άι, ήταν λάθος που έκανα. Ένα χαλούμι ήταν. Να σου κόψω τα τσίκια σου. Θα σου φέρω τα λεφτά σου αύριο. Όχι! Πόψε να μου τα φέρεις. Για μας τσίκτο μου!